ματιά στα πεταχτά, με παυτοφόρο πιαστικά. Με μια ματιά στα πεταχτά, αιώνια δικαστικά. Να σ' αγαπώ. Κες από τα χείλια μου που κες, κι ό,τι λες του φεγγαριού αναπνοές. Ένα φιλί βάζει στο μυροφαλί, για να πετάξω σαν πουλί. Πες το με ένα φιλί, κάνε με να σ' αγαπήσω. Πες το με ένα φιλί, πες το με ένα φιλί, πες το με ένα φιλί. Στα ματάκια σου να αφήσω μια καινούργια ζωή. Πες το με ένα φιλί. Έτσι όπως καίει στα χείλια ο καφές μου, θέλω να καείς που πήρες τις χαρές μου. Έτσι όπως πέφτει κάτω το φλιτζάνι, ρίψαλα να γίνουν όσα σου έχω κάνει. Σύννεφα βαριά και κλεισμένοι όλοι οι δρόμοι. Μα ναι, υπάρχω εγώ που θα σ' αγαπώ στον κόσμο σου καμία. Ναι, υπάρχω εγώ, μην έχεις γι' αυτό καμιά αμφιβολία. Ναι, αν στην πόλη τη χορεύω, με σημαία μου μια φούστα, είναι γιατί σε λατρεύω και σου κάνω να τα γούστα. Μια καρδιά πατώφιο χρυσάφι που αφήνεις να πάει στραφή. Μια καρδιά που όλο πληγώνεις, κι όταν δεν τη θες και τη διώχνεις. Ρίψαλα και χίλια κομμάτια, τα 24 της καρατιά. Κόλαση έχει γίνει η ζωή μου, κόλαση και φωτιά μες στην ψυχή μου. Κόλαση όλα μοιάζουν μακριά σου, κράτησες τον παράδεισο κοντά σου. Θα μελαγχολήσω κι ύστερα εγώ, κι ύστερα εγώ. Πώς θα συνεχίσω, τη ζωή θα ζω αν δεν είσαι εδώ. Χαμένα, χαμένα τα δάκρυα που ξόδεψα, αγάπη μου για σένα. Μια φορά και ένα καιρό που πες δεν θα με ξεχνούσες, μα αν ξεχνάς πια είμαι εγώ. Είμαι και τι μ' αγαπούσες. Ήμουν στη ζωή σου κάτι σαν θρησκεία, τώρα αν φύγεις θα είναι ιεροσυλία. Έλα τώρα πίσω, γύρισε πίσω, το πόνο που έχω να σταματήσω. Και το ίδιο λάθος ξανακάνω, τον έλεγχο μου ξανακάνω. Στην αγκαλιά σου ξαναπέφτω, σου ξαναδίνομαι κι ό,τι θες γίνομαι. Ευθύνη εμείς δεν έχουμε καμία, κατά τη γνώμη όλων των μαρτύρων του χωρισμού μας η έτοιμη γορία. Απλία συμφωνία χαρακτήρων. Είσαι ο ήλιος που έχει γίνει επικίνδυνος και κάθε μέρα καίει την επιδερμίδα μου. Απ' τους πολλούς πολιτικούς κι εσύ είσαι ένας από αυτούς που ξεπουλάνε με ευκολία την πατρίδα μου. Ναι, ό,τι κι αν γίνει στον κόσμο αυτό, θα μ' αγκαλιάσεις και θα σωθώ. Κι αν έρθουν πόλεμοι και σεισμοί, θα με γλιτώσεις με ένα φιλί. Κι αν έρθει πάλι κατακλυσμός, θα σε για μένα οικειβότος. Φίλα με κι αγκάλιασέ με, έλα παρηγόρησέ με. Πες μου δεν τελείωσες
μου να μείνεις. Κι αυτό το λέω από νομή δικαιοσύνη. Αυτό το κάτι που θέλω, που θα με κάνει σαν τρελή να σε θέλω. Αυτό το κάτι που θέλω, που θα με κάνει σαν τρελή να σε θέλω. Και επιτέλους πάψε να αυτοτιμωρείσαι, που δεν μπόρεσες να είσαι αυτό που ήθελε. Μην ξεχνάς, πολύ καλύτερη του είσαι. Σε πια να απολογείσαι για ό,τι γίνεται. Μάλλον θα σ' αυτό το λάθος που δεν μπορώ να μην ξανακάνω εγώ. Μάλλον θα σ' αυτό το λάθος που αγαπώ. Απλά τα πράγματα, δεν ψάχνω θαύματα. Αγάπη θέλω μόνο να με φίλας να λιώνω. Βιάστηκα να πω ότι σε ξέχασα. Βιάστηκα να πω πως σε ξεπέρασα. Δάκρυα με πρόδωσαν στα μάτια μου, μάτια μου. Να περνάς, να βλέπω πως περνάς, κι αν σε έχουν να γελάς κι οι άλλοι σαν και εμένα. Εσένα μόνο στην αγκαλιά μου βάζω, χαρά και πόνο μαζί σου τα μοιράζω. Εσένα μόνο να μ' ακουμπάς αφήνω, σε σένα μόνο ψυχή και σώμα δίνω. Άκουσε αγόρι μου, απόψε θα μπουνε οι όροι μου. Φέρθηκα ανώτερα και εσύ δίνεις όλο λιγότερα. Το ναρκωτικό μου είσαι εσύ μωρό μου. Αν μια μέρα δεν σε δω πεθαίνω. Κοιτάς και λιώνω, σβήνω και τελειώνω. Άνεμος φυσάει και τίποτα δεν μένει. Άνεμος ο χρόνος στη ζωή μας κλέβει. Τίποτα δεν το σταματά. Χρόνια που πεθαίνα, χρόνια που τελειώνα κι είμαι ακόμα εδώ. Όλα τα λάθη μου έχω στην πλάτη μου, μα είμαι καινούρια εγώ. Ή να λέμε μου έχεις λείψει και έχω πιάσει στο κρεβάτι άνεμο βαρμένα ύψη. Ή να λέμε δεν σου μοιάζω, δεν τη βγάζω τελικά. Στην άδεια σου καρέκλα περνάω τη ζωή μου. Εκεί με ταξιδεύεις, με παιδεύεις μαζί μου. Μεγαλύτερε ψεύτη του κόσμου, πάρ' τα όλα και όνειρα δώσ' μου. Για να γύρουνε τα βλέφαρα μου, να μπορέσω να αποκοιμηθώ. Πάμε φινάλε κι απ' το θέατρο σου φεύγω. Στα διακαφίσματα εκεί θα σε παιδεύω. Καλή πρεμιέρα, νέο έργο αν διαλέξεις. Η κομμωδία, αυτή η ληστεία ήταν τα μάτια κι η καρδιά σου συμμορία. Όπου και να πάω, κοίτας αγαπάω. Δεν σε έσβησε κανείς απ' τη μοίρα της ζωής μου. Ό,τι και να κάνω, έπαιξα και χάνω. Ανεξιτήλη στιγμή στην καρδιά μου έχεις μείνει. Όπου και να πάω